Για το Ring. Ο Ring προσπαθεί να παίξει για τον Φουρτάδο. Η μπάλα δεν έχει βγει η μπάλα. Δεν το κατάλαβε ο Μαντσίνη. Μπαίνει ο Φουρτάδο μες στην περιοχή. Εκτελεί πάνω στον Τραγκόφσκι. Ξαφνικά δύο μπάλες. Ο Μαντσίνη είχε πετάξει τη δεύτερη μέσα και θα πάρει κίτρινη κάρτα γι' αυτό. Η φάση πάντως ολοκληρώθηκε με τον Φουρτάδο να εκτελεί απέναντι από τον Τραγκόφσκι και η μπάλα να βγαίνει στα πλάγια. Θα την ξαναδούμε ξανά τη φάση. Εδώ είναι ο Ring. Βλέπετε την μπάλα. Ο Μαντσίνη έχει την αίσθηση ότι έχει βγει. Παίρνει μια δεύτερη μπάλα από τον Ball Boy και πάει να εκτελέσει. Ο Φουρτάδο έχει καταλάβει ότι η μπάλα δεν έχει βγει. Ο Φουρτάδο συνεχίζει. Ο Μαντσίνη την πετάει μες στον αγωνιστικό χώρο. Ο Φουρτάδο συνεχίζει την προσπάθεια. Δοκιμάζει να εκτελέσει. Εκτελεί. Και τώρα έχει δοθεί πέναλτι με βάση τον κανονισμό. Επειδή ο Μαντσίνη πετάει με πρόθεση δεύτερη μπάλα μέσα στον αγωνιστικό χώρο για να διακόψει τη φάση, δίνεται πέναλτι. Φουρτάδο εκτελεί, η μπάλα από τη μία, ο Τραγκόφσκι από την άλλη. Πας Λαμία Παναθηναϊκός 3-1 στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων.